Περί ύψους. Certes, l'artiste désire s'élever, mais l'homme doit rester obscur. Paul Cézanne. Ο Ιταλός πυροτεχνουργός έχει εγκαταστήσει το λιτό και απέριτο το φτωχικό εργαστήριό του επί της κορυφής του Αττικού λόφου. Εκεί ασχολείται νυχθημερών με τα άπειρα πειράματά του και με την παρασκευή των διάφορων προϊόντων του επιτιδεύματός του, βαρελότα, χαλκούνια και άλλα μαϊτάπια. Γιατί αυτός είναι που προμηθεύει τους πανηγυριστάς τις παραμονές των μεγάλων εορτών της Ορθοδοξίας, αλλά κι αυτός είναι πάλι που τις νύχτες των εθνικών επετείων διακοσμεί τους ουρανούς μας με λογής φανταχτερά λουλούδια, με κθαμβωτικά πλούμια και με ταχύτητες ρουκέτες που καταλήγουν σε μυριόχρωμη βροχή από σπίθες. Σπανίως εγκαταλείπει το έργο, όμως τα βράδια ενίοτε περιφέρει τη σακατεμένη και αλαμπουρνέζικη σιλουέτα του από καπήλιο σε καπήλιο, χρησιμοποιώντας κατά προτίμηση τα σκοτεινότερα στενά της αγοράς. Το επάγγελμά του είναι άκρος επικίνδυνο. Πυρίτης και αισθότε δυναμίτης είναι η πρώτη ύλη των εργοχείρων του. Η παραμικρή απροσεξία αρκεί και επέρχεται η τρομερά καταστροφή. Μέσα σε κοφαντικό κρότο τεινάζονται στο καθαρό πρωινό και το εργαστήρι και ο πυροτεχνουργός μαζί και βλέπουμε να στριφογυρνούν ψηλά στον αέρα ώρες και ο Ιταλός και τα σανίδια της μπαράγκας και πηχτά σύγνεφα σκόνης, ενώ μια έντονη μυρωδιά μπαρούτης απλώνεται παντού. Όμως ποτέ δεν επέρχεται το μοιραίον, γιατί υπάρχει κάτι, ένα μυστικό. Και αυτό το μυστικό είναι απλούστατα η σύζυγος που γρηγορεί. Πράγματι, η γυναίκα του, δική μας, ευλαβική και ορθόδοξος χριστιανή, ξημεροβραδιάζεται στις εκκλησιές και κάνει βαθιές μετάνοιες και όλο προσεύχεται για δάφτωνα κι έτσι τον εκρατά στη ζωή. Μάλιστα, κάτω στη χαράδρα που περιβάλλει τον Αττικό Λοφίσκο, εκεί η μαύρη έχει σπείρει τον κόσμο με αναρρύθμιτα προσκυνητάρια, τα περισσότερα μαρμάρινα, άλλα ταπεινότερα, όμως όλα με εικόνα Θεοτόκου ή άλλου Αγίου κι όλα με μια θηρίδα για τα λεφτά. Κάθε τόσο συλλέγει υπομονετικά τα χρήματα και το μεγαλύτερο μεν μέρος διαθέτει για γαθοεργούς σκοπούς, ενισχυσή απόρων, ανακούφιση ασθενών, αποπεράτωση εκκλησιών, και ένα άλλο μέρος το φυλά προσεκτικά, καθώς σκοπεύει με αυτό εν καιρό να ανεγείρει εκκλησία τιμωμένη με το όνομα της Αγίας Εκατερίνης. Πιο πέρα, στη χαράδρα, κάποιος έχει εγκαταστήσει κυψέλες μελισσιών σε ένα χωράφι και πιο πέρα ακόμη μέσα σε περιβόλι είναι τα ερείπια μισοχτισμένου αρχοντικού. Αυτή η ιστορία του Ιταλού είναι και η ιστορία η δικιά μας, Ελένη. Δεν είμαι εγώ ο πυροτεχνουργός? Τα ποίηματά μου δεν είναι πασχαλινά χαλκούνια και οι πινακές μου καταπλήσσοντος κάλους νυχτερινά υπέρλαμπρα μετέωρα του Αττικού ουρανού? Κι όμως, εάν ακόμη δεν με κατασπαράξανε αλίπητα να πετάξουνε τις σάρκες μου στα σκυλιά, αυτό δεν το χρωστάω σε σένα, στη μεγάλη στοργή σου και στην αγάπη σου? Το ξέρω, μη μου το κρυφτείς. Το ξέρω, σου λέω, προσεύχεσαι για μένα.
μάζευε τα λεφτά των προσκυνηταρίων μας και σκόρπαε με τα άγια λευκά σου χέρια το καλό παντού. Όμως κράτα ένα μέρος να συγκεντρώσουμε κι εμείς λίγο ένα ποσό για να αναγείρουμε μια εκκλησιά αφιερωμένη στη βασίλισσα που είχε το όνομά σου. Εκεί μέσα, σε αυτήν την εκκλησία, θα να σε παντρευτώ. Γιατί είσαι ωραία, έχεις την πιο ευγενική και περήφανη ψυχή και σ' αγαπώ παράφορα.